Είχε πει κάποτε ο Κωνσταντίνος Καραμανλής ότι όταν θέλεις κάτι να μην προχωρήσει, κάνε επιστροφές. Εγώ λοιπόν νομίζω ότι σήμερα εδώ ήρθαμε για να πούμε συγκεκριμένα πράγματα. Δεν θέλω να δυναμητήσω το κλίμα και να πω ότι παρά το ότι εμείς δεν προτείναμε επιτροπή, ότι δεν θα τη δεχτούμε, αλλά ήρθαμε για συγκεκριμένα πράγματα. Οι λογαριασμοί της ΔΕΗ, μας είπε προηγουμένως ο Αποστόλης, λήγουνε 15-16 Νοεμβρίου. Θα περιμένουμε να γίνει επιτροπή για να αποφασίσουμε ως Δήμος τη νομική κάλυψη που θα παρέχουμε ή την απόφαση που πρέπει να πάρουμε σήμερα για την επανασύνδεση του ρεύματος. Αυτό ρωτώ. Εμφανίστηκε ο κ. Γατζελιάς σήμερα να μας κάνει δηλώσεις υποψηφίου δημάρχου. Το 2014, κύριε Γατζελιά, αυτά. Αφήστε τα. Τώρα έχουμε δημοτική αρχή που εσείς μας τη φορέσατε καπέλο. Προσαρμοστείτε λοιπόν στο ρόλο σας. Είστε πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου και όχι δήμαρχος. Οι προτάσεις σας λοιπόν να συνάδουν με το αξίωμά σας. Είστε μόνοι πρόεδρος και δεν είστε δήμαρχος. Σας παρακαλώ, Νικόλα, δεν σας διέκοψα. Σας παρακαλώ. Σήμερα λοιπόν ερχόμαστε εδώ για να μιλήσουμε επί συγκεκριμένων. Εμείς κάναμε συγκεκριμένη πρόταση, η οποία είναι ίδια με την πρόταση που κατέθεσε και η Δύναμη Πολιτών. Ή περίπου ίδια. Και υπάρχει μια συγκεκριμένη πρακτική. Να κουβεντιάσουμε όλα όσα θέλετε. Και αυτά που είπατε. Αλλά από εκεί και πέρα, η πρόταση την οποία εμείς εμπρόθεσμα καταθέσαμε, θέλουμε να μπει στην ψηφοφορία. Θα αποφασίσει ο Δήμος να σταθεί αρρωγός σε αυτούς που δεν θα πληρώσουν το χαράτσι, το συγκεκριμένο για το τέλος εκείνης της περιουσίας. Θα κάνει τις ενέργειες που προτείνουμε. Όχι στην Επιτροπή αυτά σήμερα απόφαση. Και Επιτροπή αν θέλετε, βεβαίως, και για ό,τι άλλο, και για κοινωνική πολιτική του Δήμου, αλλά βέβαια σήμερα είναι μια ευαισθησία, κύριε Γρατζελιά. Εσείς ψηφίσατε τον προϋπολογισμό που προέβλεπε τις δαπάνες για τους ειδικούς συμβούλους. Ψηφίσατε τον προϋπολογισμό που προέβλεπε τις αντιμισθίες των αντιδημάρχων. Ψηφίσατε τον προϋπολογισμό που προέβλεπε αυξημένα έξοδα και σπατάλες που καταγγέλλονται σήμερα της Δημοτικής Αρχής. Τα ξεχνάμε αυτά, νομίζετε? Σήμερα που διαφωνείτε με την κυρία Δήμαρχο, τα θυμηθήκατε? Κύριε Γρατζελιά, θα καταλάβετε κάτι. Σε αυτή την πόλη έχουμε όλοι και μνήμη και γνώση. Και ξέρουμε πολύ καλά ο καθένας μας πώς κινείται για τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, τι προτείνει και πώς το προτείνει. Δέχομαι να αλλάζετε γνώμη. Αλλά μην εμφανίζεστε ως καβαλάρι σε άσπρο άλογο που θέλει την ειρήνη. Είστε συνυπεύθυνος για ό,τι έχετε μέχρι σήμερα. Και η κριτική που ασκείτε, την ασκείτε διότι ακριβώς δεν γίνονται τα κέφια σας στη Δημοτική Αρχή. Εμείς είμαστε σαφώς εναντίον των συγκεκριμένων ενεργειών της Δημάρχου και τις καταγγέλνουμε όπου νομίζουμε ότι διαφωνούμε. Αλλά σε καμιά περίπτωση δεν θα σας δώσουμε συγχωροκάρτη για όσα έχετε κάνει και έχετε φέρει την πόλη στο σημερινό σημείο. Και τη Δημοτική Αρχή, την οποία εσείς επιλέξατε, όπως την επιλέξατε. Αυτά. Ωραία, τελείωσε. Θανάση, να αρχίσουμε να πούμε σε μια ιστορία. Παρακαλώ. Η επικεφαλής μου. Ωραία. Όταν ακούω επιτροπή χωρίς συγκεκριμένο έργο, μου έρχεται στο μυαλό το ανέκδοτο που λέει «Χίλια δίκα». Είναι αποτέλεσμα τη δουλειά μιας επιτροπής που ήθελε να φτιάξει άνθρωπο. Έτσι λοιπόν, όταν θέλεις πραγματικά να ρίξεις κάτι στις καλένδες ή να το βγάλεις τρευλό, ρίξω στην επιτροπή. Οι επιτροπές πρέπει να έχουν συγκεκριμένο έργο. Η δικιά μας η πρόταση που τέλειωνε για τη δημιουργία της διαπαραταξιακής επιτροπής, τέλειωνε ολοκληρωμένη πρόταση, σε περιλήψη η δικιά μας εν αναλύσει της παράταξης «Καλημέρα όμορφη πόλη». Και έλεγε το εξής, μάλλον για να πω καλύτερα το σκεπτικό. Επειδή δεν έχουμε καμιά εμπιστοσύνη στο πώς θα κινηθεί η Δημοτική Αρχή πάνω σε αυτή την απόφαση, η πρόταση λέει αυτή την πρόταση να την ελέγξει, να την διαχειριστεί και να αναλάβει την ευθύνη διαπαραταξιακή επιτροπή. Εκεί τέρμα και τελεία.
Όλα τα άλλα που ακούσαμε σήμερα. Δεν το κατάλαβα. Προτείνεται διαπαραταξιακή Να ασχοληθεί με το συγκεκριμένο ζήτημα του χαρακτηρού. Με την εφαρμογή της συγκεκριμένης πρότασης που κάναμε και εμείς και η παράταξη Καλημέρα Όμορφη Πόλη. Αυτή ήταν η πρόταση. Από εκεί πέρα προτάθηκαν κάποιες άλλες επιτροπές. Αυτές θα συζητηθούν. Κύριε Μαλλιό, να σας ρωτήσω κάτι. Πολλοί συνάδελφοι εδώ, δυο λεπτά, στα πλαίσια του προβλήματος, βάλανε και άλλα ζητήματα. Μπράβο. Είναι κακό αυτή η πρόταση. Δυο λεπτά. Κύριε Μαλλιό, επειδή κάνετε μια πρόταση ένας, θέλετε 30. Κάθε άλλο. Δυο λεπτά. Την άλλη φορά ο κύριος Βαλασσάς είπε, δεν είναι μόνο της ΔΕΗ, είναι και ο διακανονισμός που κάνουν κάποιοι και λόγω χαρατσιού σταματάει το Εγώ επιμένω για τη δικιά μας πρόταση. Εδώ είμαστε Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν με διακόπτετε. Που πρέπει να καταλήξουμε. Αφήστε με τους διακανονισμούς. Δεν θα ασχοληθεί το ίδιο. Αν το φροντίζετε ότι πρέπει να είναι μέσα στο έργο της Επιτροπής, βάλτε το σαν συμπληρωματική παράγραφο. Αλλά να αφορά το συγκεκριμένο ζήτημα. Δεν κατάλαβα. Θα έχει όλες τις αρμοδιότητες που έχουν σχέση με την διαχείριση της ΔΕΗ, του διακανονισμού, της σύντησης. Αφήστε με να τελειώσω. Αφήστε με να τελειώσω επιτέλους τη δικιά μου, το δικό μου σκεπτικό. Δεν διαφωνώ με όλα αυτά. Όμως, σήμερα, εκείνο που καίει είναι αυτό το χαράτσι που λύγει κάθε λογαριασμό στο Νοέμβρη και άρα με αυτό πρέπει να ασχοληθούμε. Τα υπόλοιπα όλα συμφωνώ, διαθέτω τον εαυτό μου, δεν έχω άλλο δημοτικό σύμβουλο σε όποια επιτροπή γίνει. Κύριε Μάλλιο, αλλά πέστε είστε στην επιτροπή. Πρώτη σας προτεραιότητα ποια είναι αύριο. Κύριε Πρόεδρε, να τελειώσουμε με αυτό και συζητάμε τις άλλες προτάσεις. Κύριε Πρόεδρε, να πω κάτι μισό λεπτό. Σας παρακαλώ, μισό λεπτό. Δίνουμε την αίσθηση με την κουβέντα που γίνεται. Καταρχάς, δεν χρειάζεται να μαλώνουμε. Δίνουμε την αίσθηση στους συμπολίτες μας ότι κάποιος δεν θέλει να γίνει κάτι. Ο κύριος Παπουλόγλου είπε: είναι επίγον το να αντιμετωπιστεί η νομική ομπρέλα που είπαμε ότι πρέπει να πει. Ένα λεπτό. Γι' αυτό λέω λοιπόν τώρα. Εάν κάποιος πολίτης θέλει να καταθέσει ένα εξώδικο ή να πάρει κάποιες οδηγίες, ας δώσουμε τον να συσταθεί ένα γραφείο. Να συσταθεί ένα γραφείο είναι η άμεση ανάγκη. Δεν ξέρω, μισό λεπτό. Δεν ξέρω αν ο κύριος Μπόγκος έχει συγκεκριμένη πρόταση για την Επιτροπή. Να μας την καταθέσει να την ψηφίσουμε. Δίνουμε τον να συσταθεί αυτό το γραφείο που θα αντιμετωπίζει το πρώτο που είναι το αν κάποιος πολίτης θέλει να κάνει εξώδικο ή να προσφύγει. Κύριε Πρόεδρε, επειδή με διακόψατε, θέλω να ολοκληρώσω και τελειώσω. Θα ολοκληρώσω, κύριε Παπα. Δυο λεπτά. Κύριε Παπα-Νικολάου, ολοκληρώσατε εσείς. Εκεί να ολοκληρώσω. Η συγκεκριμένη πρόταση έχει ορισμένα στοιχεία. Συγκροτείται για να αντιμετωπίσει, αν δεν είναι η Μακρική Παραδείγματος Επιτροπή, να αντιμετωπίσει τα χαράτσια. Να ενεργοποιήσει την νομική υπηρεσία και τις υπηρεσίες του Δήμου για προστασία των δημοτών. Τελειώνει. Αρχίζουμε λοιπόν την άλλη κουβέντα, την οποία εγώ συμφωνώ για όλα τα προβλήματα που υπάρχουν. Για όλα τα άλλα προβλήματα. Κύριε Μαλλιό, να σας πω, δυο λεπτά βάζω. Κύριε Μαλλιό, υποτεθήστο βάζουμε 5 άτομα απόψε. Τα εκλέγουμε απόψε. Που θα διαχειριστούν. Ακούστε. Παρακαλώ, παρακαλώ. Όχι κύριε Πρόεδρε, μην τα ακούσουμε από την αρχή όλα. Όχι, δυο λεπτά. Μα είναι θέματα που απασχολούν τους πολίτες. Να πάνε στην Επιτροπή, να μπορέσουμε να τα λύσουμε. Όλα τα θέματα. Αλλά κάτι ψηφοφορία από αύριο το πρωί. Κύριε Πρόεδρε, έχω το λόγο. Λοιπόν, νομίζω για να αποσυμφορήσουμε. Να αποσυμθέσετε λίγο. Ναι, θα προσπαθήσω κύριε Τοπούλου. Λοιπόν, παίρνουμε άμεσα τώρα απόφαση ότι καλύπτουμε όλους τους δημότες για το θέμα του χαρατσιού. Δηλαδή, άμεσα. Πρώτη απόφαση αυτή. Δεύτερη απόφαση. Με το διαδικαστικό σκεπτικό των προτάσεων με το διαδικαστικό σκεπτικό. Δεύτερη. Κυρία Καλιώτου, νομικό και τεχνικό. Ακριβώς. Τώρα. Το ψηφίζουμε αυτό τώρα. Και στη συνέχεια. Θα διαβαστεί συγκεκριμένα την ψηφίση. Και στη συνέχεια θα ψηφίσουμε την πρόταση για την επιτροπή, μια επιτροπή. Μπορούμε να πούμε κοινωνική συμπαράσταση, όπως θέλουμε να διαχειριστεί όλα αυτά τα ζητήματα. Άμεσα τώρα όμως παίρνουμε απόφαση. Τώρα, ένα.
με τον Νίκο, παραδείγματος χάρη. Κοινωνικά νομική συμπαράσταση πρακτικής στήριξη όλων. Πηγαίνετε στο πρώτο που είπε η κυρία Βαγγέλη. Απλώς η απόφαση θα έχει πρώτον, δεύτερον. Είπα όχι. Όταν είσαι επιτροπή, κύριε Βάλιο, αύριο, το πρώτο και το δεύτερο ή το πέμπτο το κάνετε και πρώτο αναγέννη. Δηλαδή σήμερα παίρνουμε απόφαση. Συγγνώμη, σήμερα, δηλαδή, να καταλάβω κάτι. Σήμερα παίρνουμε απόφαση και λέμε στους δημότες ότι προτείνουμε ένα συγκεκριμένο τρόπο πληρωμής των λογαριασμών της ΔΕΗ και στη συνέχεια φέρτε μας τις αποδείξεις εδώ για να κάνουμε εξώδικα και ενδεχομένως να επανασυνδέσουμε το ρεύμα και στη συνέχεια όλα τα υπόλοιπα ή δεν παίρνουμε την πρώτη απόφαση. Αυτό ερωτώ εγώ. Και μια άλλη ερώτηση. Διαβάζετε την πρόταση της παράταξης «Καλημέρα όμορφη πόλη» που είναι πιο αρνητική από τη δική μας. Τίθεται σε ψηφοφορία. Και οπότε οι υπηρεσίες είναι υποχρεωμένες να ακολουθήσουν αυτό που θα αποφασίσουν. Συμφωνείτε? Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο, καμία αντίρρηση, ό,τι θέλετε, βεβαίως. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Ποιος έχει το λόγο, κύριε Αντιδήμαρχε? Λοιπόν, η πρόταση δική μας είναι να σταθεί η Επιτροπή με θέμα κυρίως τα χαράτσια τα οποία αυτή τη στιγμή έχουν μπει στο λαό. Η Επιτροπή αυτή τη στιγμή προτείνουμε να αποτελείται από όλες τις παρατάξεις του Δήμου, από δύο δημοτικοί σύμβουλοι από την πλειοψηφία και δύο εκλεγμένοι, δύο από τη Γενική Συνέλευση των Πολιτών και ένας από το Σωματείο των Εργαζομένων του Δήμου. Αυτή την επιτροπή προτείνουμε αυτή τη στιγμή για να υλοποιήσει αυτά τα οποία είπαμε αυτή τη στιγμή. Ποιο έργο, κύριε Δήμαρχε? Τι να υλοποιήσει, κύριε Δήμαρχε? Ποια μορφή είναι την πρότασή μας? Δηλαδή συμφωνείτε με την πρότασή μας ότι αν το κάνουμε ανακοίνωση μην πληρώνετε και ελάτε στο Δήμο. Με αυτό συμφωνείτε δηλαδή? Εμείς βάζουμε ανακοίνωση ότι συμπαραστεκόμαστε και ελάτε εδώ να πάρετε όποια συμφωνείτε. Δηλαδή, συγγνώμη. Δηλαδή, συγγνώμη. Στον πολίτη που δεν πληρώνει, του λέμε με ανακοίνωσή μας ότι έλα στο Δήμο να πάρεις νομική κάλυψη και ναι, αλλά όχι μην πληρώνεις, κύριε Κομπουλό. Στον πολίτη μην πληρώνει. Ωραία, το διορθώνω και θα μιλάω ικανοποιήσω. Μπορούμε λοιπόν θα πούμε λοιπόν και Παπα-Νικολάου στον κόσμο αύριο ότι εσύ που δεν θέλεις να πληρώσεις έρχεσαι στο Δήμο και μπορείς να κάνεις. Έρχεσαι στο Δήμο για συγκεκριμένες ενέργειες. Δηλαδή, εξώδικο παραλαμβάνει ο Δήμος και ενδεχομένως αν δεν ληφθεί υπόψη το εξώδικο το επανασυνδέουμε το ρεύμα εμείς ο Δήμος. Αυτό το συγκεκριμένο το υιοθετούμε. Εγώ το είπα την προηγούμενη φορά το εξώδικο. Μην μου το λέτε λες και το ακούμε πρώτη φορά. Το είπα την προηγούμενη φορά. Ακούστε με να σας πω. Ακούστε με να σας πω. Θέλετε να πάω το συνδέσω μόνος μου το ρεύμα? Όποιος λοιπόν εσείς θα είστε στην Επιτροπή Αντιτόρευμα, δεν διακόπτεται αύριο το πρωί. Δεν διακόπτεται αύριο το πρωί. Πηγαίνετε λοιπόν στην Επιτροπή και θα εμείστε τι αυτός ο οποίος δεν θα πληρώσει το ρεύμα και θα έρθει αύριο στο Δήμο, θα του κάνουμε το εξώδικο στη ΔΕΗ καταρχήν. Θα το κάνουμε αυτό. Εγώ είπα λοιπόν, η σύσταση που προτείνει η Δημαρχός της Επιτροπής θα επιληφθεί όλων των θεμάτων αυτών που αφορούν όχι μόνο τα καράτσια, μην με διακόψετε, όλα τα προβλήματα που έχουν σήμερα οι δημότες λόγω της κρίσης, όπου μπορεί να βοηθήσει. Ένα λεπτό. Συνεχίζω. Η νομική υποστήριξη που θέλει ο δημότης αυτή τη στιγμή, το να συνταχθεί ένα εξώδικο πιθανό και να μπορεί ο δημότης να το στείλει, βεβαίως να το αναλάβει, να φτιάξουμε ένα σχέδιο του εξωδικού, είναι το άμεσο που Καθένας μόνος του. Κατά εκατοντάδες. Εγώ ρωτάω, όχι ο Τοπουλόγλου. Εκεί μπορείτε να μην απαντήσετε εδώ. Καθένας μόνος του. Θα στηρίξετε εμένα, μα έρθετε να τους στηρίξετε όλους. Έτσι, αυτό να εννοεί. Όλους σε ομαδικά εξώδικα. Τι λέτε κύριε Μάριο, το κάνετε το σπέρα, σας παρακαλώ.
Θα είναι στη διαδικασία να μπορέσετε να το στείλουμε είτε ατομικά. Λυπάμαι αγαπητέ Μάριο, λυπάμαι για τη στάση σου. Η πρόταση είναι συγκεκριμένη. Τώρα από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα διαδικαστικά. Αυτός είναι στην Επιτροπή. Δεν είναι απριανά τα υπόλοιπα. Λίγο. Δικαστικό θα αποφασίσουμε τα συνδέσματα. Παρακαλώ. Με δική μας ευθύνη. Παρακαλώ. Δεν είναι διαδικαστικό αυτό.